Γεια σας, καλωσορίσατε πίσω στο κανάλι μου, στην τριλοκουζίνα της Βασούλας. Τι μου κάνετε? Έχουμε έκπληξη σήμερα, έχουμε την πεθερούκα. Θα σας κάνει γλυκιά κολοκυθόπιτα με χειροποίητο φύλλο που θα ανοίξει, που μου το ζητάτε τόσο καιρό. Λοιπόν, είναι must στις πίτες, το ξέρετε. Τα κύρια υλικά είναι εδώ πέρα η κολοκύθα η κίτρινη, ο τραχανάς και το πορτοκάλι. Τώρα θα σας δείξουμε όλη τη διαδικασία πώς να καθαρίζετε την κολοκύθα. Πριν ξεκινήσουμε θέλουμε subscribe στο κανάλι μας, θέλουμε πολλές κοινοποιήσεις γιατί μας βοηθάτε να γίνουμε καλύτεροι και να μας κάνετε follow στο Instagram και στο Twitter. Λοιπόν παιδιά, ξεκινάμε τη διαδικασία από την αρχή για να κάνετε την υπέροχη κολοκυθόπιτα γλυκιά της πεθερούκας. Γεια σας κυρία Σούλα. Γεια σας και σε εσάς. Λοιπόν, αυτή είναι η παραδοσιακή γλυκιά κολοκύθα. Θα την κάνουμε κι εμείς μία πολύ ωραία πίτα γλυκιά όμως, σας το επαναλαμβάνω, γλυκιά. Θα χρησιμοποιήσουμε κάποια υλικά, το ένα από αυτά είναι ο τραχανάς, ο γλυκός, ο χωριάτικος τραχανάς. Θα τον βρείτε σε πολλά σούπερ μάρκετ, φαντάζομαι πως το γνωρίζετε. Λοιπόν, με την ίδια διαδικασία καθάρισα όλη την κολοκύθα. Την έκοψα. Ωραία. Εκεί. Και τώρα θα πάμε στην επόμενη φάση που είναι να την τρίψουμε στον τρίφτη όμως. Σας έδειξε πώς καθαρίζεται η κολοκύθα, τώρα θα σας πει ακριβώς τι θα κάνει. Θα την τρίψουμε στο χοντρό τρίφτη, από το χοντρό, μόνο όμως με τον τρίφτη και όχι με μπλέντερ, γιατί θα γίνει νερουλό, πολύ λάσπη θα γίνει, αυτό μένει, αφήνει. Ωραία. Λοιπόν, οπότε παιδιά την κολοκύθα στον τρίφτη. Πώς την κρατώ, έτσι, από τη χοντρή μερική. Τέλεια. Λοιπόν, θα την τρίψετε όλοι. Εντάξει, δεν θα κουραστείτε και πολύ. Αφού τρίψαμε παιδιά όλη την κολοκύθα, πάμε να δούμε τη διαδικασία της γέμισης. Αυτό εδώ είναι ο τραχανάς. Είναι ο χωριάτικος ο τραχανάς, όπως είπα, ο γλυκός τραχανάς. Έτσι. Τύψουμε την κολοκύθα, να βγάλει όλα τα ζουμιά της, όσο είναι δυνατόν φυσικά, και θα το βάζουμε λίγο στη λεκάνη. Οπότε στίβουμε παιδιά όλη την κολοκύθα να βγάλει τα πολλά υγρά για να γίνει γέμιση για τη γλυκιά κολοκυθόπιτα της κυρίας Σούλας της πεθερούκας. Λοιπόν, αφού στύψαμε τώρα την κολοκύθα με το χέρι μας να φύγουν τα πολλά ζουμιά, θα προσθέσουμε τον τραχανά. Όλο αυτό εδώ είναι 200 γραμμάρια, περίπου εκεί. Αυτό το βάζουμε μόνο και μόνο για να απορροφήσει όλη τη νύχτα στο ψυγείο όλα τα υγρά. Να μείνει, γιατί αλλιώς θα βράζει η πίτα μας, δεν θα ψήνεται. Και θα πανιάσει και το φύλλο που θα κάνετε. Θα χαλάσει και το φύλλο και όλα αυτά. Εγώ θα τα ανακατέψω τώρα και θα το σκεπάσουμε με μία μπεβράνη και θα το αφήσουμε στο ψυγείο όλη τη νύχτα. Όλο το βράδυ στο ψυγείο και αύριο θα ανοίξουμε το φύλλο και θα βάλουμε και τα υπόλοιπα υλικά γέμισης. Ακριβώς. Για να τα δούμε. Κάναμε χθες με τον τραχανά. Το βλέπετε πόσο το έχει σφίξει, ο τραχανάς έχει τραβήξει τα ζουμιά. Και πάλι εγώ το πρωί που σηκώθηκα το έσφιξα λίγο για να φύγει ό,τι υπόλοιπο ζουμί είχε. Ωραία. Λοιπόν, θα ρίξουμε τα υλικά τώρα και θα συνεχίσουμε. Εδώ έχω λίγο πορτοκάλι, ξύσμα πορτοκαλιού. Έτσι. Δεν χρειάζεται πολύ, πάρα πολύ λίγο. Εδώ, αλατάκι. Α, και αλατάκι, Βέβαια, και αλάτι και ζάχαρη. Ωραία. Όλα τα υλικά θα είναι κάτω στο κουτί περιγραφής
Δίπλα στον τίτλο έχει ένα τριγωνάκι γκρίτο πατάτι και στην καρτέλα που πέφτει μέσα στο βίντεο, τα πάντα. Λοιπόν, εδώ, κανέλα. Κανέλα. Κανελίτσα. Γαρίφαλο. Γαρίφαλο, που είναι πάντα και το μυστικό της, παιδιά, και στις σπίτες της. Και εδώ είναι η ζάχαρη, παιδιά. Ωραία. Εδώ είναι 10 κουταλιές. Ωραία. Αυτό το κουτάλι. 10 κουταλιές τέτοιες. Ναι, τέλεια. 10 κουταλιές. Πω, τι ωραία μυρωδιά είναι που αναμειχθήκαν τώρα όλα τα υλικά. Η κολοκύθα, η κανέλα, το γαρίφαλο, το πορτοκάλι, παιδιά, πάρα πολύ ωραία μυρίζει. Ένα καλό ανακάτεμα. Και γρήγορα στο ταψί. Και γρήγορα στο ταψί στα φανταστικά φύλλα τα χειροποίητά μας. 3 πάνω, 3 κάτω. Και βάζει και έξτρα λαδάκι πεθερούκα στη γέμιση. Χωρίς λάδι πώς θα ψηθεί. Πολύ κολαδάκι. Το ανακατεύω και το πάω κατευθείαν στο ταψί. Το φέρνω εγώ το ταψί. Έρχομαι. Λοιπόν, θα το βάλουμε. Είπαμε το κάτω φύλλο πάντα θα είναι και πιο μεγάλο. Βλέπετε. Το συγκεντρώνουμε έτσι, λίγο εδώ, να είναι πιο χοντρό το φύλλο από κάτω. Ωραία. Οπότε το φύλλο το κάτω πάντα το κάνουμε πιο μεγάλο. Ακριβώς. Για να μπορεί να γυρίσει να κλείσει την πίτα. Από πάνω. Τα υπόλοιπα φύλλα θα γίνουν πιο μικρά. Λίγη κανελίτσα ακόμα από πάνω, είναι το μόνο που του πηγαίνει πάρα πολύ. Ωραία. Πάει και αυτό, πάει και αυτό. Και συνεχίζουμε τη διαδικασία με τα φύλλα για να την τελειώσουμε. Ακριβώς. Βάλουμε και το τελευταίο μας φύλλο. Τρία φύλλα πάνω, 3 φύλλα κάτω, το ξαναλέω. Ενδιάμεσα πάντα λαδώνει. Βάλε εδώ λίγο νεράκι. Λίγο νεράκι και λάδι. Νερό, λάδι, αλήθη, την κόβετε πριν τη βάλουμε για ψήσιμο. Έχουμε προθερμάνει το φούρνο στον αέρα στους 200 ήδη 10 λεπτά. Πόσο θα την ψήσουμε? 180. Με το που μπαίνει η πίτα στο φούρνο σας στους 180 αέρα.
προηγήθηκε 1 ώρα στους 180 στον αέρα, στη μεσαία σχάρα. Έγινε καταπληκτική. Βλέπετε το φύλλο πόσο τραγανό είναι. Ακούστε. Θέλουμε πολλές κοινοποιήσεις γιατί μας βοηθάτε να γίνουμε καλύτεροι. Θέλουμε subscribe στο κανάλι μας. Τα σχόλιά σας που μας τρελαίνουν γιατί μας αγαπάτε. Και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο με την επόμενη συνταγάρα. Φιλάκια πολλά. Κυρία Σούλα, πείτε και εσείς γεια σας στο κοινό. Γεια σας.